Ένα ακόμα επεισόδιο στο θρίλερ της εξαφάνισης της Μαντλίν Μακάν έρχεται αυτή τη φορά από την Πολωνία. Αυτή η κοπέλα, 21 ετών Τζούλια Βέντελ, ισχυρίζεται ότι μπορεί να είναι η ίδια το παιδί που εξαφανίστηκε πριν από 16 χρόνια στο θέρετρο Αλγκάρβε στην Πορτογαλία. Even if I'm not Madeleine, I think that police should look at this and I can't be 100% sure without DNA test. Η ίδια μάλιστα δέχεται να κάνει το τεστ προκειμένου να φανεί εάν οι αιτιάσεις της έχουν βάση. I hope that you see that I'm real and that this verification I prove that I'm real. Παρά το γεγονός ότι υπάρχει ηλικιακή απόκληση, καθώς η Μαντλίν όταν εξαφανίστηκε ήταν 3 και τώρα θα είχε κλείσει τα 19, η Τζούλια Βέντελ επιδεικνύει κάποια κοινά σημάδια που, όπως υποστηρίζει, έχει με το εξαφανισμένο κορίτσι. Μια κοιλίδα στο μάτι, ένα σημάδι στο μάγουλο και μια φακίδα στο πόδι. Η Μαντλίν είχε εξαφανιστεί το 2007 κατά τη διάρκεια οικογενειακών διακοπών στην Πορτογαλία. Γερμανοί ερευνητές εκτιμούν ότι σκοτώθηκε από τον καταδικασμένο για σεξουαλικά εγκλήματα Christian Brinkner, αλλά παρά τις εκτεταμένες έρευνες, πτώμα να δεν βρέθηκε ποτέ. Δεν είναι λίγοι όλα αυτά τα χρόνια που έχουν υποστηρίξει ότι τη μικρή Μαντλίν σκότωσαν οι ίδιοι γονείς της. You know, we are very responsible parents and we love our children so much and I think it's only a very few people that are actually criticizing us. And I don't believe for one second the McCanns committed this crime. Η Τζούλια Βέντελ ζήτησε μάλιστα να έρθει σε επαφή με τους γονείς της Μαντλίν, με τα βρετανικά μέσα ενημέρωσης πάντως να κρατούν μικρό καλάθι για το εάν ευσταθούν τα λεγόμενα της 21 ετών Πολωνής.